Μάιρα! Ας την, ναι. Κυρία μου. Άντε πάλι. Σκοτάκι. Το Μάιρα. Μπισκοτάκι πρώτα, μπισκοτάκι. Μάιρα. Μη τρέξεις, θα ανέβει πάνω σου. Έλα Μάιρα. Είτε Μάιρα. Ούπα. Μάιρα, έλα. Σου δώσε η Μαρία μας μπισκοτάκι. Ευχαριστώ. Είχε και τ' άλλο στο στόμα της. Κράτα το ένα στο χεράκι σου. Θα φάει αυτή το άλλο. Μπράβο Μάιρα. Έλα όμως κάτω να παίξουμε όλοι μαζί, άντε.